Γεια. Τώρα βασικά λέω, πιάσε εγώ, 3, 7, 4, γάστρο εγώ, 2 ευρώ, με 2 ευρώ εγώ, 3, 4 εγώ, δηλαδή 2, 4, 6 δηλαδή. Τα και κάτω εγώ, γενικά από το και εγώ, από να μάξω εγώ στην περιοχή μας, λέω εγώ, και μόνο λεπτά, έχω ένα μόνο λεπτά, λέω εδώ πέρα, λεπτά, λέω, αυτά και έτσι, τα είδησα. Με 2 ευρώ δηλαδή. Έξω τρία στους φράτς και έτσι μόνο 2 ευρώ. Αν πειράζει, ένα και κάτω από το ακούσει είναι διαφορά γενικά στο αυτό το φράτς, αλλά δεν νομίζω. Για να το φράτς από το ακούσει γενικά στο εγώ είναι κάπως και διαφορετικό γενικά στο είναι πιο εύκολο να γιατί είναι αισθητικά εύκολο να γιατί εγώ τα λεφτά αυτά. Να έχουμε γύρω στα 20 ευρώ, σα λέω. Αλλά έξω εγώ τρία φράτς και έτσι μόνο 2 ευρώ μόνο, ναι. Εντάξει. Κάλτε τύχη την άλλη φορά, δεν κάνουμε τώρα. Την άλλη φορά. Θα πάμε παιδιά. Αυτό πάμε παιδιά από μένα. Να είστε καλά, να είστε καλά.